Περιέγραψε μας, Χρήστο, τι κάνεις. Τώρα κόβω το πορτοκάλι στη μέση. Wow. Τώρα θα στύψω το πορτοκάλι. Πώς να φτιάχνετε πορτοκαλάδα με ένα καραβάο λεμόνος. Πόσα χρησιμοποιείς συνήθως, 2? Συνήθως 3, αλλά επειδή δεν έχω και πολλά. Πάει κατευθείαν στο ποτήρι. Εγώ μετά το από μέσα το αδειάζω, ξέρεις, Με τι? με το στόμα. Ό,τι περισσεύει. Μου θυμίζει τώρα τη διαφήμιση της Βίκης Καγιά για τον πρωινό καφέ, ξέρεις, που τη δείχνει να στίβει την πορτοκαλάδα της το πρωί να το πίνει. Ότι είναι και αυτή μια απλή γυναίκα, ρε παιδί μου. Δεν είναι το super freak. Εξωγήινο μοντέλο. Με βάλει πάντα, μου θυμίζει μια διαφήμιση που ανοίγει το ψυγείο. Πόσο καλά το αδειάζει. Ωραία. Για πες. Το ανοίγει το ψυγείο και είναι μια φίτσα μέσα. Ναι, η μάνα του παιδιού υποτίθεται. Ναι. Και θυμάμαι το πορτοκάλι και έτσι όπως το πίνει σου λέει όλο. Καλά, το κομμάτι που το πίνεις σαν λογοκριθεί γιατί... Τι πράγμα? Το σημείο που θα το πιείς αυτό το πράγμα θα λογοκριθεί, ναι. Εντάξει. Να μην χρειάζεται να αλλάξουμε το safety rating, ας πούμε. Ναι. Και έτοιμο το ποτήρι. Έτσι δεν φαίνεται καλά.